15 προειδοποιητικά σημάδια καρκίνου που οι περισσότεροι άνθρωποι συνήθως αγνοούν. Εάν έχετε οικογενειακό ιστορικό καρκίνου, τότε θα πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, ιδιαίτερα αν βλέπετε περίεργα σημάδια στο σώμα σας. Πρέπει να επισκέπτεστε τακτικά τον γιατρό σας για να παρακολουθείτε τα συγκεκριμένα σημεία και να τηρήσετε όλα τα προληπτικά μέτρα. Ωστόσο, πολλοί άνθρωποι δεν μπορούν να τα εντοπίσουν έγκαιρα. Αν και οι γιατροί προωθούν την ευαισθητοποίηση για πολλούς τύπους καρκίνου, συνήθως δεν τα προσέχουμε και ενεργούμε πολύ αργά. Είναι πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε όσο το δυνατόν τις πρώιμες ενδείξεις του καρκίνου λόγω του γεγονότος ότι η έγκαιρη διάγνωση είναι η καλύτερη πρόληψη. Παγκόσμια συμπτώματα και σημάδια του καρκίνου. Κάθε τύπος καρκίνου έχει διαφορετικά σημάδια, δεδομένου ότι εξαρτάται από το σημείο όπου αναπτύσσονται τα καρκινικά κύτταρα και πόσο εκτεταμένα έχουν καταλήξει να είναι. Ωστόσο, υπάρχουν μερικά συμπτώματα τα οποία είναι τα ίδια για πολυάριθμους τύπους καρκίνου. Πολλά από αυτά εξαρτώνται από την αντίδραση του κάθε οργανισμού. Σε αυτό το σύντομο άρθρο θα σας παρουσιάσουμε μια λίστα με 15 προειδοποιητικά σημάδια για τον καρκίνο, που το μεγαλύτερο μέρος των ατόμων υποθέτουν ότι δεν είναι επιβλαβή. Αλλαγές στα κόπρανα. Οι αλλαγές στο μέγεθος των κοπράνων, η συχνή διάρρεια και η δυσκολιότητα είναι συχνά συμπτώματα. Εάν συνοδεύονται από συνεχή ενόχληση στην κοιλιακή χώρα, μπορεί να σημαίνουν και καρκίνο. Αλλαγές στην ούρηση. Αν έχετε συχνοουρία και αντιμετωπίζετε δυσφορία που σχετίζεται με την ούρηση, μπορεί να αποτελεί ένδειξη καρκίνου που προσβάλλει τον προστάτη ή την ουροδόχο κίστη. Πληγές. Οι πληγές υποδηλώνουν καρκίνο του στόματος, καρκίνο του δέρματος και καρκίνο που προσβάλλει τα γεννητικά όργανα. Συμβουλευτείτε τον γιατρό σας αμέσως μόλις τις δείτε. Αιμορραγία. Η αιμορραγία στα κόπρανα ή στα ούρα και ο βήχας με αίμα, μπορεί να υποδηλώνει πολυάριθμους τύπους καρκίνου. Συμβουλευτείτε τον γιατρό σας το συντομότερο δυνατό. Όγκοι. Εάν παρατηρήσετε ότι ο νέος ή ένας παλιός όγκος αλλάζει σε μέγεθος, θα πρέπει σίγουρα να συμβουλευτείτε τον γιατρό σας. Μπορεί να σχετίζεται με διάφορα είδη καρκίνου. Δυσπεψία. Το πιο αμφιλεγόμενο σύμπτωμα είναι η δυσπεψία λόγω του γεγονότος ότι πρόκειται για μια εξαιρετικά κοινή ανησυχία. Παρόλα αυτά, το σύμπτωμα αυτό μπορεί επίσης να σηματοδοτεί καρκίνο του ανώτερου γαστρεντερικού σωλήνα, ειδικά εάν συνοδεύεται από συνεχή δυσφορία στο στομάχι και δυσκολία στην κατάποση. Αλλαγές εφακίδες ή ελιές του δέρματος. Οποιαδήποτε αλλαγή του χρώματος, του σχήματος ή του μεγέθους μιας ελιάς μπορεί να υποδηλώνει καρκίνο. Θα πρέπει να λαμβάνετε σοβαρά υπόψη και να συμβουλευτείτε έναν γιατρό σε περίπτωση που παρατηρήσετε κάτι ασυνήθιστο, ιδιαίτερα σε περίπτωση πόνου. Ασυνήθιστη τριχοφυΐα. Η ασυνήθιστη ανάπτυξη τριχών μπορεί να υποδηλώνει καρκίνο. Αλλά δεν χρειάζεται να ανησυχείτε γιατί πολλές φορές πρόκειται για κάτι άλλο. Ωστόσο, βεβαιωθείτε ότι θα συμβουλευτείτε τον γιατρό σας για να εντοπίσετε το πρόβλημα. Αλλαγές του δέρματος. Το κόκκινο, το κίτρινο ή το σκούρο δέρμα είναι τα πιο κοινά σημάδια εκδήλωσης του καρκίνου, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι η αλλαγή του δέρματος είναι πάντα καρκίνος. Συμβουλευτείτε τον γιατρό σας. Δυσφορία. Εάν αντιμετωπίζετε συνεχείς πόνους, όπως πονοκέφαλο ή πόνο στην πλάτη, μπορεί να είναι ένδειξη κάποιου τύπου καρκίνου. Οποιαδήποτε επίμονη ταλαιπωρία απαιτεί ιατρική φροντίδα. Πυρετός.
Αρκετά συχνά, ο πυρετός συνδέεται με τον καρκίνο του ανοσοποιητικού συστήματος, ωστόσο μπορεί επίσης να υποδηλώνει οποιοδήποτε είδος καρκίνου που αρχίζει να μολύνει άλλα όργανα. Απώλεια βάρους. Εάν χάσετε πάρα πολύ βάρος χωρίς να ασκήσετε ή να κάνετε δίαιτα, αυτό μπορεί να είναι ένα σημάδι καρκίνου. Σύμφωνα με έρευνες, η πλειονότητα των καρκινοπαθών αντιμετωπίζουν απότομη απώλεια βάρους. Βήχας. Ο μόνιμος βήχας και ο πονόλαιμος αποτελούν ενδείξεις καρκίνου της αναπνευστικής οδού, όπως ο καρκίνος στον λαιμό ή ο καρκίνος του πνεύμονα. Συμβουλευτείτε τον γιατρό σας εάν ο βήχας δεν υποχωρεί. Λεμφαδένες. Εάν οι λεμφαδένες σας παρουσιάσουν απροσδόκητα φλεγμονή ή είναι πολύ ευαίσθητοι στην αφή, πρέπει να αναζητήσετε ιατρική φροντίδα. Κούραση. Μπορεί να ακούγεται περίεργο, αλλά η κόπωση μπορεί επίσης να είναι ένα σημάδι καρκίνου καθώς είναι η φυσική αντίδραση του ανοσοποιητικού συστήματος. Ορισμένοι τύποι καρκίνου μπορεί να προκαλέσουν απώλεια αίματος, γεγονός που προκαλεί επίσης κόπωση. Συμβουλευτείτε τον γιατρό σας σε περίπτωση που αισθάνεστε χρόνια κόπωση.